γλώσσα SQL και θα πούμε και άλλα ερωτήματα και άλλες δυνατότητες που μας δίνει. Έστω λοιπόν ότι έχουμε τους πίνακες που είχαμε πει και στο προηγούμενο μάθημα, τον καθηγητή, το φοιτητή, το τμήμα, το μάθημα και κάποιους πίνακες που συσχετίζουν τους καθηγητές, για παράδειγμα με το τμήμα, το φοιτητή με το μάθημα, τον καθηγητή με το μάθημα και το φοιτητή με το τμήμα. Πάνω σε αυτούς τους πίνακες θα βασιστούν και κάποια από τα παραδείγματα που θα ακολουθήσουν. Πάμε λοιπόν να δούμε στη συνέχεια κάποιες πράξεις της SQL, τις οποίες τις γνωρίζουμε και από την σχεσιακή άλγευρα. Η πρώτη πράξη που θα δούμε είναι η πράξη της ένωσης, όπου εκφράζεται με την λέξη union στην SQL. Με το union λοιπόν μπορούμε να ενώσουμε δύο πίνακες. Αυτοί βέβαια οι πίνακες εννοείται ότι θα πρέπει να έχουν το ίδιο αριθμό στυλών και οι αντίστοιχες στήλες να έχουν τον ίδιο τύπο δεδομένων. Έστω λοιπόν θέλουμε να δώσουμε τα ονοματεπώνυμα των φοιτητών και στη συνέχεια των καθηγητών που έχουν γεννηθεί τον 7ο μήνα. Καταρχάς να δούμε πώς θα βρούμε τους φοιτητές και τους καθηγητές που έχουν γεννηθεί τον 7ο μήνα. Ας πάμε λίγο πίσω στους πίνακες. Ξέρουμε ότι η ημερομηνία γέννησης είναι της μορφής 20 παύλα 08 παύλα 1978 για παράδειγμα. Δηλαδή βάζουμε 2 γράμματα για την ημέρα, 1 παύλα, 2 γράμματα για το μήνα, 2 δηλαδή χαρακτήρες, 1 παύλα και 4 χαρακτήρες για την χρονολογία. Εγώ λοιπόν θέλω το κομμάτι εδώ του μήνα να είναι 07, δηλαδή να ξεκινάει με 2 χαρακτήρες, όποιοι και αν είναι αυτοί, 1 παύλα άλλος ένας χαρακτήρας, 07 και στη συνέχεια να έχει άλλους 5 χαρακτήρες. Άρα λοιπόν, για να βρω ποιοι έχουν γεννηθεί τον 7ο μήνα, θα πρέπει η ημερομηνία γέννησής τους να μοιάζει με αυτό εδώ το μοτίβο, δηλαδή να έχει κάποιους 3 χαρακτήρες στην αρχή για την ημερομηνία και την παύλα, το 07 και 5 χαρακτήρες στη συνέχεια για τη χρονολογία. Όποια λοιπόν ημερομηνία γέννησης μοιάζει, ταιριάζει με αυτό που έχω βάλει στο like, τότε αυτός θα έχει γεννηθεί το 07. Είπαμε λοιπόν ότι την παυλίτσα μπορούμε να τη βάλουμε αντικαθιστώντας έναν οποιοδήποτε χαρακτήρα. Έτσι λοιπόν θα έχουμε σε έναν πίνακα τα ονοματεπώνυμα των φοιτητών, θα έχουμε σε πίνακα τα ονοματεπώνυμα των καθηγητών και θα ενώσουμε αυτούς τους δύο πίνακες. Για να το κάνουμε λοιπόν αυτό, θα πρέπει να εκφράσουμε πρώτα με ένα select from where τον έναν πίνακα και στη συνέχεια να κάνουμε union με έναν άλλο πίνακα που θα προκύψει και αυτός μέσα από ένα ερώτημα. Έτσι λοιπόν, εάν πούμε select όνομα επώνυμο from φοιτητής, where ημερομηνία γέννησης like αυτό που είπαμε, αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε το όνομα και τον επώνυμο των φοιτητών που η ημερομηνία γέννησής τους είναι τον 7ο μήνα. Αυτό λοιπόν θα είναι ένας πίνακας. Και στη συνέχεια, λέγοντας select όνομα επώνυμο from καθηγητής, επιλέγουμε τη στήλη όνομα και τη στήλη επώνυμο από τον πίνακα καθηγητής, όπου η ημερομηνία γέννησης του κάθε καθηγητή είναι τον 7ο μήνα. Και στη συνέχεια κάνουμε union αυτούς τους δύο πίνακες. Έτσι λοιπόν εκφράζεται η πράξη της ένωσης στην SQL. Πάμε να δούμε την πράξη της τομής. Η πράξη της τομής, όπως γνωρίζουμε, παίρνει από τον έναν πίνακα που βρίσκονται και στον έναν και στον άλλον πίνακα. Παίρνει δηλαδή τις εγγραφές που είναι κοινές για δύο πίνακες. Έτσι λοιπόν, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η πράξη της τομής λειτουργεί σαν AND. Δηλαδή, εάν σε ένα κριτήριό μου έχω AND και θέλω κάποια στοιχεία που υπάρχουν και στον ένα πίνακα και στον άλλον, τότε αυτό θα
αντί για αυτό θα μπορούσα να κάνω το μη. Βέβαια, τώρα θέλει συζήτηση για το ποιες περιπτώσεις. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι όποτε έχω end στο κριτήριό μου, τότε μπορώ αντίστοιχα να κάνω το μη, ανάλογα την περίπτωση. Πάντως, μοιάζει πολύ με την τομή. Όταν έχω or, μοιάζει με την ένωση. Δηλαδή, εάν λέω στη συνθήκη μου ότι θέλω αυτά τα στοιχεία από έναν πίνακα ή αυτά τα στοιχεία από έναν άλλον πίνακα, μοιάζει σαν την ένωση των δύο πινάκων. Και πολλές φορές όταν έχω κάποιο κριτήριο στο οποίο έχω βάλει or, κάποιες φορές μπορώ να κάνω την ένωση των δύο πινάκων, αντί να χρησιμοποιήσω ένα κριτήριο με or. Να πούμε λοιπόν τώρα εδώ για την πράξη της τομής, ότι έστω ότι έχουμε τους δύο πίνακες, το information και το internet sales. Ο store information έχει το store name, δηλαδή την επωνυμία του μαγαζιού, τις πωλήσεις που έχει κάνει και την ημερομηνία της πώλησης. Ο internet sales έχει την ημερομηνία μόνο της πώλησης και την αντίστοιχη πώληση. Εάν λοιπόν πάρουμε και πούμε select date from store information, ουσιαστικά θα επιλέξουμε την στήλη date από τον πίνακα store information και θα την προβάλλουμε. Λέγοντας select date from internet sales, ουσιαστικά παίρνουμε από τον πίνακα internet sales τη στήλη πάλι date. Εάν λοιπόν πάρουμε την τομή αυτών των δύο πινάκων, ουσιαστικά θα επιλέξουμε από αυτούς τους δύο πίνακες τις εγγραφές που είναι κοινές και στον ένα και στον άλλον, που υπάρχουν δηλαδή και στους δύο πίνακες. Για πάμε λοιπόν να δούμε. Ιανουάριος 5ου του 1999 δεν υπάρχει στον άλλον πίνακα, άρα δεν θα την επιλέξουμε αυτήν την εγγραφή για τον τελικό μας πίνακα. Ο Ιανουάριος 7ου του 1999 υπάρχει και στον άλλον πίνακα, άρα θα τον βάλουμε στον τελικό μας πίνακα. 8 Ιανουαρίου του 1999 δεν υπάρχει στον άλλον πίνακα, άρα λοιπόν δεν θα το επιλέξουμε. Και Ιανουάριος 8 του 1999 δεν υπάρχει επίσης στον άλλον πίνακα, άρα δεν θα το επιλέξουμε. Επίσης, άρα λοιπόν ουσιαστικά έχουμε πάρει την δομή των δύο πινάκων. Είδαμε δηλαδή ποιες εγγραφές υπάρχουν και στον ένα πίνακα και στον άλλον. Γι' αυτό λοιπόν χρησιμοποιούμε την πράξη της τομής. Και πάμε στην πράξη της διαφοράς, που όπως γνωρίζουμε στη διαφορά παίρνουμε τα στοιχεία που υπάρχουν στον έναν πίνακα, δεν υπάρχουν στον άλλον. Η διαφορά λοιπόν των δύο πινάκων, έστω να το δούμε σε παράδειγμα, εκφράζεται καταρχάς με την λέξη except. Και έστω λοιπόν ότι έχουμε τον πίνακα select date from store information πάλι, άρα είναι ο πίνακας αυτός εδώ. Έχουμε και το select date from internet sales, που είναι αυτός ο πίνακας εδώ. Και θέλουμε να πάρουμε τη διαφορά των δύο πινάκων, δηλαδή να αφαιρέσουμε από το date του store information, να αφαιρέσουμε το date του internet sales. Καταρχάς να θυμηθούμε εδώ πέρα ότι η πράξη της διαφοράς δεν είναι αντιματαθετική. Έχεις δηλαδή από ποιον πίνακα ξεκινάω και από ποιον πίνακα αφαιρώ. Εμείς λοιπόν θα ξεκινήσουμε από αυτόν τον πίνακα και θα αφαιρέσουμε τις εγγραφές που υπάρχουν στον άλλον πίνακα. Για πάμε λοιπόν να δούμε. Έχουμε 5 Ιανουαρίου του 1999, 7 Ιανουαρίου του 1999, 8 Ιανουαρίου του 1999 και 8 Ιανουαρίου του 1999. Στον άλλον πίνακα έχουμε 7 Ιανουαρίου του 1999. Άρα λοιπόν αυτή την εγγραφή θα την αφαιρέσουμε από τον προηγούμενο πίνακα, αν υπάρχει. Ήδη όντως υπάρχει εδώ πέρα, άρα την αφαιρούμε. 10 Ιανουαρίου του 1999 δεν υπάρχει στον πίνακά μας, άρα δεν μπορούμε να την αφαιρέσουμε. 11 Ιανουαρίου του 1999 επίσης δεν υπάρχει στον προηγούμενο πίνακα, άρα δεν αφαιρούμε. Και 12 Ιανουαρίου του 1999 επίσης δεν υπάρχει, άρα λοιπόν δεν έχουμε κάτι να αφαιρέσουμε. Έτσι λοιπόν με την πράξη της αφαίρεσης των δύο πινάκων προκύπτει ο πίνακας που βλέπουμε στο πλαίσιο, όπου είναι όλες οι εγγραφές του πρώτου πίνακα, εάν αφαιρέσω τις εγγραφές που υπάρχουν και στον άλλον πίνακα. Αυτή λοιπόν ήταν η πράξη της διαφοράς. Πάμε να δούμε
Τώρα ένα κομμάτι που αφορά τις συνδέσεις. Μέχρι στιγμής αυτό που γνωρίζουμε είναι το inner join, δηλαδή η σύνδεση δύο πινάκων, όπου όπως έχουμε πει η σύνδεση των δύο πινάκων γίνεται με βάση κάποιο κριτήριο και παίρνουμε όλες τις εγγραφές του ενός που αντιστοιχούν με όλες τις εγγραφές του άλλου. Δηλαδή αυτό που κάνουμε στη σύνδεση είναι να πάρουμε κάθε μία εγγραφή από τον έναν πίνακα, να τη συνδυάσουμε με κάθε μία εγγραφή από τον άλλον, δηλαδή το καρτεσιανό γινόμενο, και να επιλέξουμε αυτές τις εγγραφές που ικανοποιούν ένα κριτήριο, είτε που έχουμε επιλέξει εμείς, είτε σαν φυσική σύνδεση αυτό που προκύπτει και κοινά και στον ένα πίνακα και στον άλλον. Εκτός όμως από το inner join, όπως θα δούμε, υπάρχουν και κάποιες εξωτερικές συνδέσεις, outer join, και θα δούμε και τα είδη αυτών των συνδέσεων. Πάμε λοιπόν πρώτα να ξαναθυμηθούμε λίγο το inner join. Στη σύνδεση λοιπόν, όπως την γνωρίζουμε, δύο πινάκων, την εκφράζουμε σε SQL ως εξής. Λέμε select αστεράκι, όλα τα πεδία, from α, inner join β, on ε. Δηλαδή, όπως λέγαμε και στην σχεσιακή άλγευρα, αυτό αντιστοιχεί με την πράξη α σύνδεση β με βάση το κριτήριο ε. Και αυτό που στην ουσία είπαμε ότι κάνει αυτή η πράξη είναι να παίρνει κάθε εγγραφή από τον έναν πίνακα με κάθε εγγραφή από τον άλλον και να επιλέγει μόνο αυτές που ικανοποιούν το κριτήριο ε. Άρα λοιπόν αυτό εκφράζεται σαν select αστεράκι from α inner join β on ε, όπου ε είναι το κριτήριό μας. Εάν τώρα έχω τη σύνδεση τριών πινάκων, όπως γνωρίζουμε θα πρέπει να κάνουμε πρώτα τη σύνδεση των δύο πρώτων και στη συνέχεια το αποτέλεσμα θα το συνδέσουμε με τον τρίτο πίνακα. Άρα λοιπόν, εάν είχαμε τρεις πίνακες θα έπρεπε να πούμε select αστεράκι from τη σύνδεση των δύο πρώτων, δηλαδή α inner join β on ε1, και όλο αυτό, γι' αυτό το βάζουμε σε παρενθέσεις, θα το συνδέσουμε, θα κάνουμε δηλαδή το inner join με έναν τρίτο πίνακα, τον γ, on ένα άλλο κριτήριο προφανώς, το ε2. Ας δούμε, έστω ότι έχουμε το τμήμα, το όνομα και το έτος ίδρυσής του, τον φοιτητή, το όνομα, το επώνυμο, το πατρόνυμο, τον αριθμό μητρώου και την ημερομηνία γέννησης και τον πίνακα φοιτητής τμήμα που ενώνει ουσιαστικά αντιστοιχίζει κάθε φοιτητή σε ποιο τμήμα διδάσκει. Είναι δηλαδή η υλοποίηση της συσχέτισης μεταξύ φοιτητής και τμήμα. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να εμφανίσουμε τα ονοματεπώνυμα των φοιτητών και το όνομα και το έτος ίδρυσης του τμήματος στο οποίο ανήκουν. Για να εμφανίσω το όνομα και το επώνυμο των φοιτητών, χρειάζομαι το όνομα, το πεδίο όνομα από το πίνακα φοιτητής, το πεδίο επώνυμο από τον πίνακα φοιτητής, το πεδίο όνομα από το τμήμα και το πεδίο έτος ίδρυσης από το τμήμα. Επειδή όμως δεν θέλω όλους τους φοιτητές με όλα τα τμήματα, γιατί τότε θα είχα καρτεσιανό γινόμενο, θέλω τους φοιτητές με τα τμήματα στα οποία φοιτούν. Θέλω δηλαδή το επώνυμο των φοιτητών και το όνομα και το έτος ίδρυσης του τμήματος στο οποίο ανήκουν. Άρα λοιπόν θέλω τη σύνδεση αυτών των δύο πινάκων του τμήματος και του φοιτητή και όχι το καρτεσιανό τους γινόμενο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι πρέπει να πω. Θα πρέπει λοιπόν να πω select φοιτητής.όνομα, φοιτητής.επώνυμο, τμήμα.όνομα, τμήμα.έτος ίδρυσης για να εμφανίσω, για να προβάλλω τα στοιχεία αυτά, τα πεδία αυτά που με φέρουν. Και για να συνδέσω τους τρεις πίνακες, γιατί δεν θέλω το καρτεσιανό τους γινόμενο, θέλω τη σύνδεση του τμήματος με το φοιτητή και με το fit τμήμα, θα συνδέσω πρώτα το φοιτητή με το fit τμήμα, αυτούς δηλαδή εδώ τους δύο πίνακες, οι οποίοι σαν κοινό στοιχείο
έχουν τον αριθμό μητρώου. Άρα λοιπόν θα πω φοιτητής, inner join fit τμήμα, on, και ποιο θα είναι το κριτήριο σύνδεσής μου, το φοιτητή αλφαμή να είναι ίσο με το fit τμήμα τελεία αλφαμή. Άρα τα δύο πεδία εδώ που βρίσκονται στους αντίστοιχους πίνακες να έχουν την ίδια τιμή. Αφού λοιπόν κάνω τη σύνδεση αυτών των δύο πινάκων, στη συνέχεια όλο αυτό θα το κάνω inner join με τον τρίτο πίνακα, δηλαδή το τμήμα. Και ποιο θα είναι το κριτήριο σύνδεσης? Εφόσον έκανα τη σύνδεση μεταξύ φοιτητής και fit τμήμα, αυτό που θα προκύψει θα είναι ένας πίνακας που θα περιέχει όλα τα πεδία του φοιτητή και όλα τα πεδία του fit τμήμα. Δηλαδή το όνομα του φοιτητή, το επώνυμο του φοιτητή, το πατρόνυμο του φοιτητή, τον αριθμό μητρώου του φοιτητή, την ημερομηνία γέννησης του φοιτητή και το όνομα του τμήματος στο οποίο φοιτά. Έτσι λοιπόν, τώρα από αυτόν τον πίνακα που έχει προκύψει θα το συνδέσω με τον πίνακα τμήμα για να βρω ουσιαστικά και να μπορώ να πάρω και το αντίστοιχο έτος ίδρυσης του τμήματος. Έτσι λοιπόν, για να συνδέσω αυτούς εδώ τους δύο πίνακες θα πρέπει επιπλέον inner join με το τμήμα, on, το κριτήριο με το οποίο θα τους ενώσω. Με ποιο κριτήριο θα τους ενώσω? Το όνομα από το fit τμήμα να είναι ίσο με το όνομα από το τμήμα, γιατί αυτό είναι το κοινό τους πεδίο. Και έτσι λοιπόν βρήκα το όνομα και το επώνυμο των φοιτητών. Αυτά ήταν τα πεδία που ήθελα να προβάλλω. Και το όνομα και το έτος ίδρυσης του τμήματος στο οποίο ανήκουν. Για να βρω φοιτητής σε ποιο τμήμα ανήκει, θα πρέπει να πάρω τη σύνδεση, όχι του φοιτητή μόνο με το τμήμα, γιατί αυτοί οι δύο πίνακες συνδέονται μέσω του πίνακα fit τμήμα. Άρα θα πάρω τη σύνδεση και των τριών αυτών πινάκων. Αυτό λοιπόν αυτή ήταν η εσωτερική σύνδεση, όπου παίρνω για κάθε εγγραφή του ενός πίνακα με ποιες εγγραφές συνδέεται από τον άλλο τμήμα με βάση, από τον άλλο πίνακα, με βάση το κριτήριο που έχω επιλέξει. Όπως είδαμε σε αυτές εδώ τις εγγραφές, το inner join δηλαδή, συνδέω μόνο τις εγγραφές από τον έναν πίνακα που είναι αντιστοιχισμένες με τις εγγραφές του άλλου πίνακα. Μερικές φορές όμως δεν θέλω μόνο τις εγγραφές του ενός που είναι συσχετισμένες με τον άλλον, αλλά θέλω και τις εγγραφές μάλλον κάποιου πίνακα που δεν είναι συσχετισμένες με καμία εγγραφή από τον άλλον πίνακα. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση χρησιμοποιώ το outer join. Το outer join αυτό που κάνει είναι να μου εμφανίζει εκτός από τις εγγραφές του πίνακα που είναι συνδεδεμένες με τον άλλο πίνακα και τις εγγραφές αυτές που δεν είναι συσχετισμένες. Για πάμε να δούμε ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε καλύτερα. Έστω λοιπόν ότι έχουμε τον πίνακα καθηγητής και έχουμε για παράδειγμα έναν άξονα αριθμό για τον καθηγητή, ας πούμε το 1 και το όνομά του. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε αυτή τη στιγμή περισσότερα στοιχεία. Έναν άλλον καθηγητή, τον 2. Έναν άλλον καθηγητή, τον 3. Και άλλο έναν καθηγητή. Έχουμε λοιπόν καταχωρήσει 5 καθηγητές. Έστω λοιπόν ότι ο κάθε καθηγητής διδάσκει πολλούς μαθητές και κάθε μαθητής διδάσκεται μόνο από έναν καθηγητή. Έχω λοιπόν και τον πίνακα μαθητής. Για τον οποίο για παράδειγμα έστω ότι θέλω έναν αύξονα αριθμό επίσης και το όνομα του μαθητή.
Λοιπόν, αν λοιπόν η σχέση του καθηγητή με τον μαθητή είναι 1/νη, έτσι όπως την εξέφρασα, και στο ότι έχει γίνει απορρόφηση προς την ή πλευρά, στον πίνακα του μαθητή θα έχω και τον άξονα αριθμό του καθηγητή. Έστω λοιπόν ότι ο Κώστας διδάσκεται από τον Γεωργίου, ο Γιάννης διδάσκεται από τον Παπά και η Μαρία διδάσκεται από τον Στεργίου. Όπως βλέπω λοιπόν, ο Πέτρος δεν διδάσκεται από κανέναν καθηγητή, απλώς έχω καταχωρήσει τα στοιχεία του και δεν τον έχω συνδέσει με τον άλλον πίνακα. Αυτό γίνεται εφόσον δεν έχω ολική συμμετοχή. Και από την πλευρά των καθηγητών βλέπω ότι ο Γεωργίου διδάσκει τον Κώστα, ο Στεργίου διδάσκει τη Μαρία, ο Παπάς διδάσκει τον Γιάννη και ο Χρήστος διδάσκει κανέναν μαθητή. Έχω καταχωρήσει τα στοιχεία του και δεν τον έχω συνδέσει με κανέναν μαθητή. Εάν λοιπόν παίρναμε το inner join, δηλαδή την σύνδεση των δύο αυτών πινάκων, θα προέκυπτε ένας πίνακας όπου θα έχει όλους τους καθηγητές και τους αντίστοιχους μαθητές τους οποίους διδάσκει. Δηλαδή, ο Γεωργίου με τον Κώστα σαν εγγραφή θα την επέλεγα, γιατί ο Κώστας διδάσκεται από τον καθηγητή 1. Άρα λοιπόν θα επέλεγα το 1 Γεωργίου 1 Κώστας. Τον Γεωργίου με το Γιάννη δεν θα τον έπαιρνα, γιατί δεν έχει την ίδια τιμή στον άξονα αυτόν αριθμό. Τον 2, το 1 με το 1 θα το έπαιρνα, το 1 με το 2 δεν θα το έπαιρνα, το 1 με το 3 δεν θα τον έπαιρνα, το 1 με το 4 δεν θα το έπαιρνα. Πάμε στο δεύτερο καθηγητή, τον Σεργίου. Με τον πρώτο μαθητή δεν θα επέλεγα την αντίστοιχη εγγραφή, ούτε με τον δεύτερο, ούτε με τον τρίτο. Το τέταρτο θα το επέλεγα, γιατί ο καθηγητής αυτός διδάσκει αυτόν τον μαθητή. Η τιμή δηλαδή του πεδίου και ο άξονα αριθμός είναι ίδιος. Άρα λοιπόν θα έλεγα ότι 2 Στεργίου 4 Μαρία. Και μέχρι στιγμής λοιπόν έχουμε τον Γεωργίου που διδάσκει τον Κώστα και τον Στεργίου που διδάσκει την Μαρία. Στη συνέχεια παίρνω τον επόμενο καθηγητή, τον Παπά. Δεν διδάσκει τον Κώστα προφανώς, διδάσκει όμως τον Γιάννη. Άρα λοιπόν θα πάρω 3 Παπάς 2 Γιάννης. Το 3 με το Πέτρο δεν θα το επιλέξω, γιατί ο Πέτρος δεν διδάσκεται από κανέναν. Τον 3 δηλαδή τον Παπά με τη Μαρία επίσης δεν θα τους συνδυάσω, εφόσον δεν έχουν το κοινή τιμή εδώ σε αυτό. Και μετά μου μένει να ελέγξω το Χρήστου, όπου με τον πρώτο μαθητή δεν θα τον συνδυάσω, με τον δεύτερο δεν θα τον συνδυάσω, με τον τρίτο όχι, ούτε με τον τέταρτο. Άρα λοιπόν η σύνδεση των δύο πινάκων θα μου δώσει ένα αποτέλεσμα αυτό εδώ που βλέπουμε μπροστά μας. Αυτό λοιπόν ήταν το inner join. Εάν όμως κάνω καθηγητής left outer join με τον μαθητή, το left σημαίνει ότι εκτός από το inner join θα βάλω επιπλέον και τις εγγραφές του πίνακα από αριστερά, δηλαδή του καθηγητή, ο οποίος δεν είναι συνδεδεμένος με κανέναν μαθητή. Εάν δούμε, θα δω ότι ο Γεωργίου είναι συνδεδεμένος με κάποιο μαθητή, ο Στεργίου είναι συνδεδεμένος με κάποιο μαθητή, ο Παπάς είναι συνδεδεμένος με κάποιο μαθητή και ο Χρήστου δεν είναι συνδεδεμένος με κανένα μαθητή. Παρ' όλα αυτά λοιπόν, επειδή έχω κάνει left outer join, θα τον επιλέξω και θα τον καταχωρήσω στη λίστα μου. Θα τον προσθέσω δηλαδή στον πίνακά μου που προκύπτει και θα πω 4 Χρήστου, και εφόσον δεν είναι συνδεδεμένος με κανέναν μαθητή, στα αντίστοιχα πεδία θα βάλω null, διότι δεν θα έχει καταχωρηθεί καμία τιμή.
Δεν θα έχω δηλαδή καμία τιμή ούτε στον αριθμό μητρό του μαθητή, ούτε στο όνομα του μαθητή. Εκεί λοιπόν θα μπουν οι τιμές 0,0. Έτσι λοιπόν στο left outer join, επαναλαμβάνω, κάνουμε ό,τι και στο inner join, αλλά επιπλέον βάζω και αυτές τις εγγραφές του πίνακα που δεν είναι συνδεδεμένες με κανένα στοιχείο από δεξιά. Όταν κάνω right outer join, αν έκανα δηλαδή καθηγητής right outer join με το μαθητή, εκτός από τις εγγραφές που θα έβαζα στο inner join, θα βάλω επιπλέον και όλες τις εγγραφές από τον πίνακα που βρίσκεται δεξιά. Όλες οι εγγραφές λοιπόν που βρίσκονται στον πίνακα δεξιά, οι οποίοι δεν έχουν συνδεθεί με καμία εγγραφή του πίνακα από αριστερά. Δηλαδή εδώ έχω βάλει, όπως βλέπω, τον Κώστα, τον Γιάννη, τον Πέτρο δεν τον έχω βάλει γιατί δεν συνδέεται με κανένα καθηγητή, άρα λοιπόν εφόσον βρίσκεται δεξιά από το right outer join θα τον προσθέσω και θα βάλω δηλαδή τις εγγραφές 1 Γεωργίου 1 Κώστας, 2 Γεωργίου 4 Μαρία, 3 Παπάς 2 Γιάννης, αυτά για το inner join, και επιπλέον θα βάλω και τον Πέτρο, 0, 3 Πέτρος, και θα προσθέσω έτσι λοιπόν και την εγγραφή από τις εγγραφές δηλαδή από τον πίνακα μαθητής που δεν είναι συνδεδεμένες με καμία εγγραφή από τον πίνακα καθηγητής. Αυτό λοιπόν κάνει το right outer join. Αντίστοιχα το full outer, εκτός από τις εγγραφές του πίνακα που θα βάζαμε στο inner join, βάζω τις εγγραφές του πίνακα από αριστερά που δεν είναι συνδεδεμένες με καμία εγγραφή από τον πίνακα από δεξιά, και τις εγγραφές από τον πίνακα από δεξιά που δεν είναι συνδεδεμένες με μία από τις εγγραφές από τον πίνακα αριστερά. Δηλαδή, εκτός από το inner join, το 1 Γεωργίου 1 Κώστας, 2 Στεργίου 4 Μαρία και 3 Παπάς 2 Γιάννης, θα βάλω τις εγγραφές από τον πίνακα καθηγητής που δεν είναι συνδεδεμένος με κανένα καθηγητή, δηλαδή τον Χρήστου, και επιπλέον θα βάλω και τις εγγραφές από τον πίνακα μαθητής που δεν είναι συνδεδεμένες με κανέναν καθηγητή, δηλαδή θα βάλω και τον Πέτρο. Στα αντίστοιχα πεδία που δεν υπάρχουν τιμές θα βάλω 0. Ας δούμε όμως άλλο ένα παράδειγμα για να το εμπεδώσουμε καλύτερα. Έστω λοιπόν ότι έχω το νομό, στον οποίο δίνω έναν αύξονα αριθμό, το όνομα του νομού και τον πληθυσμό του νομού, και έχω και την πόλη, όπου για κάθε πόλη κρατάω έναν αύξονα αριθμό της πόλης, το όνομα της πόλης και το νομό στον οποίο ανήκει. Προφανώς, ο νομός και η πόλη συνδέονται μέσω του πεδίου ΑΑ από το νομό και νομός από το πίνακα πόλη. Δηλαδή είναι σαν να μας λέει ότι η πόλη με αύξονα αριθμό 90 που ονομάζεται Μυτιλήνη ανήκει στο νομό 1, δηλαδή στο νομό Λέσβου. Έστω λοιπόν ότι επιλέγω όλα τα πεδία από τον πίνακα νομός που το κάνω left outer join με τον πίνακα πόλη. Στοιχείο σύνδεση, σαν κριτήριο σύνδεσης βάζω ο νομός.αα, δηλαδή ο αύξονα αριθμός του νομού, να είναι ίσος με το πόλη.νομός, δηλαδή με το πεδίο νομός από το πίνακα πόλη. Ας δούμε λοιπόν ποιο είναι το αποτέλεσμα. Στο left outer join λοιπόν θα βάλουμε, είπαμε, ό,τι και στο inner join. Άρα θα βάλω το 1 Λέσβου 100.000 με το 90 Μυτιλήνη 1. Θα βάλω το 3 Σάμου 40.000 με το 92 Σάμος 3, επειδή είπαμε ότι θα ενώσουμε τους δύο πίνακες με βάση αυτά εδώ τα πεδία. Πάμε να τα δούμε καλύτερα. Έτσι. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτή η εγγραφή συνδέεται με αυτή και μόνο με αυτή. Η εγγραφή αυτή δεν συνδέεται με καμία και η εγγραφή αυτή συνδέεται με την τελευταία. Άρα από την σύνδεση των δύο πινάκων θα πάρω την πρώτη εγγραφή του ενός με την πρώτη εγγραφή του άλλου και την εγγραφή 3 του ενός με την εγγραφή 3 του άλλου για να τη συνδυάσω. Όμως εφόσον έχω left outer join θα πάρω και όλες τις εγγραφές από αριστερά,
οι οποίες δεν είναι συνδεδεμένες με καμία εγγραφή από δεξιά. Δηλαδή θα πάρω και εκείνες τις εγγραφές του νομού που δεν είναι συνδεδεμένοι με καμία εγγραφή από δεξιά. Για να δούμε λοιπόν ποια εγγραφή είναι αυτή που δεν είναι συνδεδεμένη με καμία από δεξιά. Προφανώς το 2Χ75. Βλέπουμε ότι για καμία πόλη, σε καμία πόλη δεν έχουμε ορίσει σαν νομό το νομό Χ. Έτσι λοιπόν, εκτός από τα στοιχεία αυτά θα βάλουμε και το 2Χ75.000. Υπόλοιπα πεδία θα προσθέσουμε νουλ. Θα βάλουμε την τιμή νουλ, δηλαδή κενή τιμή. Γιατί προφανώς δεν αντιστοιχεί σε καμία εγγραφή από δεξιά, από τον πίνακα πόλη. Αυτό λοιπόν ήταν το left outer join. Πάμε να δούμε το right outer join. Στο right outer join είπαμε ότι εκτός από το ότι βάζουμε στο inner join, βάζουμε επιπλέον και όλες τις εγγραφές από τον πίνακα από δεξιά που δεν είναι συνδεδεμένες με καμία εγγραφή από τον πίνακα από αριστερά. Άρα λοιπόν, εάν πούμε select αστεράκι from νομός right outer join με την πόλη, προφανώς το κριτήριο είναι ο ΑΑ του νομού να είναι ίσος με την πόλη.νομός. Άρα λοιπόν θα κάνουμε το outer join του νομού με την πόλη. Αυτό τι σημαίνει? Ότι θα βάλουμε, όπως είπαμε και πριν, ό,τι θα βάζαμε στο inner join, δηλαδή το λέσβου με το μυτιλίνι και το σάμου με το σάμος, αλλά θα βάλουμε και όλες τις εγγραφές από τον πίνακα πόλη που δεν είναι αντιστοιχισμένες σε κανένα νομό. Αυτή η εγγραφή είναι η πόλη με το όνομα Βροντάδος, όπου δεν έχει δεθεί με κανένα νομό. Έτσι λοιπόν, εκτός από το 1 λέσβου 100.090 μυτιλίνι και το 3 σάμου 40.092 σάμος, θα βάλουμε και το Βροντάδος και θα βάλουμε νουλ στις αντίστοιχες τιμές που δεν έχουν καταχωρηθεί. Αυτό λοιπόν ήταν το right outer join. Στο full τώρα outer join, ουσιαστικά θα πάρουμε ό,τι στο inner join και επιπλέον όλες τις εγγραφές από αριστερά που δεν έχουν αντιστοιχιστεί πουθενά και όλες τις εγγραφές από δεξιά που δεν έχουν αντιστοιχιστεί πουθενά. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, το νομός full outer join με την πόλη. Θα πάρουμε λοιπόν το 1 λέσβου 100.000 με το 90 μυτιλίνι 1. Θα πάρουμε και το 3 σάμου 40.000 που συνδέεται με το 92 σάμος 3 και επιπλέον θα δούμε ποια στοιχεία από αριστερά, ποιες εγγραφές από αριστερά δεν συνδέονται με καμία πόλη, ποιος νομός δηλαδή δεν συνδέεται με καμία πόλη, και αυτός είναι το 2Χ75.000. Θα το βάλουμε λοιπόν και αυτό στον πίνακα που θα προκύψει. Θα πάρουμε και τις εγγραφές από δεξιά που δεν είναι συνδεδεμένες με καμία εγγραφή από αριστερά και αυτή είναι το 91 Βροντάδος νουλ. Έτσι λοιπόν ο τελικός μας πίνακας θα περιέχει αυτές τις 4 εγγραφές. Ας πάμε τώρα σε ένα άλλο μεγάλο κομμάτι της SQL που είναι οι συναρτήσεις.